Καλησπέρα σας, ακόμα μια Τετάρτη με τους Partners in Radio Crime. Είμαστε εδώ πάντα στον www.plotradio.com με τη Σταυρούλα Χιλίαρχου και τον Γιάννη Λαδί. Καλησπέρα και από μένα, καλώς ήρθατε και απόψε στην εκπομπή. Έχουμε ξεκινήσει με Morrissey και συνεχίζουμε.
in the night. Yeah, looking for my insides in a hotel room, waiting for you. We're gonna make it tonight. Yeah, something in the air tells me the time is right, so we better get on. DJ, play a song for the lovers tonight. Please play a song for the lovers tonight. Don't wanna wait. Ξεκινήσαμε full βρετανική σκηνή, Morrissey από Smiths για αρχή, τώρα συνεχίζουμε με Richard Ashcroft, The Song for the Lovers, στην μετά The Verve εποχή όπου είχε τη solo καριέρα του. Είχε διάφορα προβλήματα ο Richard και με τον νόμο και με τις ουσίες και γενικότερα, αλλά επανήλθε. Θα είναι μαζί και με τους αδερφούς Gallagher το καλοκαίρι στην επανένωση των Oasis. Ένα εκπληκτικό τραγούδι και ένας πολύ πολύ ωραίος καλλιτέχνης που είχε πολλά να δώσει και ακόμα δίνει, και παρόλο που είχε είχε τα προβλήματά του, όπως όλοι οι καλλιτέχνες, έχει δημιουργήσει πολύ ωραία τραγούδια.
Λοιπόν, είπα σήμερα να το παίξω λίγο λαδής, γιατί έχω μια επιρροή. Εντάξει, ο τρίτος χρόνος που παίζουμε μαζί, οπότε κάτι παίρνω κι εγώ. Και έχουμε ξεκινήσει, ναι, με αγγλικό εναλλακτικό ροκ, όπως είναι και η Kini. Αυτό το συγκρότημα που για μένα είναι εκπληκτικό. Η αρχική σύνθεση των άλμπουμ τους περιέλαμβανε τον ιδρυτή και κιθαρίστα, τον Dominic Scott, ο οποίος φεύγει το 2001. Μιλάμε για ένα συγκρότημα το οποίο παίζει εναλλακτικό rock, Brit, pop, soft. Ενεργεί από το 95, είναι δεκαετία του 90 και πάμε και μέχρι το 2014, 2018 και μέχρι και σήμερα ενεργεί. Αυτό που μου κάνει μεγαλύτερη εντύπωση είναι ότι μιλάς για δεκαετία 90. Αυτό έχω να πω. Δεν ξέρω αν θα παραμείνω πολύ σε αυτή τη δεκαετία και σε αυτό το ύφος. Όσο μείνεις, εγώ είμαι χαρούμενος. Έχουμε ακόμα χρόνο, παιδί, μέχρι τις 10. Εν τω μεταξύ έψαξα λίγο τις ημερομηνίες που το συγκρότημα αυτό είναι ενεργό και όντως είναι σπαστά τα διαστήματα που παίζαν. Δηλαδή από το 95 μέχρι το 14 ήταν σερί, μετά κάνουν ένα break πάλι το 2018 έως και σήμερα, αυτό διευκρινίζω. Αυτά. Μένουμε πάλι εκεί, τέλη δεκαετίας 90, αρχές 2000, κάπου εκεί είμαστε. Η Travis με το Sing, ένα πάρα πολύ ωραίο τραγούδι, πολύ παιγμένο σε ραδιόφωνα και γενικά και σε μαγαζιά κλπ. Ένα άλλο τραγούδι τους, το οποίο δεν το έχουμε παίξει ή πρόσφατα ή καθόλου στην εκπομπή, αλλά έρχεται σε επόμενη. Είναι ένα αγαπημένο μου, είναι το Flowers in the Window. Είναι πάρα πολύ ωραίο τραγούδι, φοβερό στίχο, φοβερό νόημα και πάρα πολύ ωραίο βίντεο κλιπ. Δεν έχω κάτι άλλο να πω επ' αυτού, Σταυρούλα. Όχι, να μας πεις για το βίντεο κλιπ, τι, δηλαδή το Flowers in the Window.
ουσιαστικά μιλάει για όλες τις μορφές της αγάπης, της πατρικής, της μητρικής, της ερωτικής και το κάνει εικόνα. Και είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι πολύ καλλιτεχνικό. Είναι πολύ καλλιτεχνικό ότι μέχρι να σε γνωρίσω ή μέχρι να γεννηθείς ή μέχρι να βρεθούμε ή μέχρι αυτό ήταν όλα και ξαφνικά ανοίγω το παράθυρο, βλέπω λουλούδια, βλέπω τον ήλιο, τι ωραία, τι ευτυχισμένος που είμαι, είτε μιλάς για το παιδί σου είτε μιλάς για τον άνθρωπό σου. Και είναι γενικά όμως πολύ ωραία καλλιτεχνικά στημένα. Πολύ ρομαντικά τα όλα αυτά. Βέβαια Είμεθα και ρομαντικοί, Σταυρολεχιλιάρχου. Τροποντινά. Τροποντινά και εκτός των άλλων. Ναι, ήθελα να πω όμως ότι η αγάπη είναι μία, αλλά έχει διαφορετικά είδη, έτσι. Τώρα εντάξει, δεν θέλω να ανοίξουμε τη συζήτηση. Δεν προλαβαίνεις, τελειώνει το κομμάτι. Έτσι. Σας είπα ότι δεν θα παραμείνω και πολύ στη δεκαετία του 90, γιατί γυρνάω πίσω στο 80 και στους Depeche Mode, που βέβαια μένουμε πάλι σε ένα αγγλικό συγκρότημα. Εδώ πέρα μιλάμε για ένα συγκρότημα ηλεκτρονικής μουσικής, synth pop, new wave, και αυτή τη τραγουδάρα People Are People, το οποίο όντως έχει χίλιο ακουστεί και θα ακούγεται. Οι Depeche Mode τη δεκαετία του 80, μπορεί να είναι και νωρίτερα να έχουν ξεκινήσει, αλλά τη δεκαετία του 81 ξεκίνησαν ή 81? Το πρώτο άλμπουμ 81, άρα ξεκίνησαν η δεκαετία του 70. Άσχετο που πήρα το πρώτο άλμπουμ. Το πρώτο άλμπουμ, ναι, ήταν μπάντα πριν ηχογραφήσουν. Αυτό που έλεγα για αυτό το συγκρότημα είναι ότι είναι από τα συγκρότηματα που ποτέ δεν γκόλωσαν να πειραματιστούν με τον ήχο τους. Δηλαδή τους έχω ακούσει και σε πιο ροκ, τους έχω ακούσει και σε πιο ορχιστρικό, τους έχω ακούσει και σε καθαρά ηλεκτρονική μουσική. Δεν είχαν φρένο πουθενά, όπως τους έβγαινε, και εννοείται ότι όπως τους έβγαινε ήταν και το θεμιτό αποτέλεσμα για εκείνους. Γούσταραν πάρα πολύ αυτό που έκαναν και συνεχίζουν να το γουστάρουν, άσχετα αν ένα μέλος έχει φύγει πια από τη ζωή. Οι υπόλοιποι δύο συνεχίζουν και φυσικά δεν έχει αντικατασταθεί επίσημα, αλλά οι υπόλοιποι δύο συνεχίζουν κανονικά και κάνουν live, και μετά από τις 40 χρόνια, ας πούμε, τώρα αν το βάλουμε κάτω, 35-40 χρόνια, είναι αξιοθαύμαστο αυτό.
Εντάξει, είναι κλασικά συγκρότηματα, διαχρονικά, που έτσι κι αλλιώς έχουν αφήσει σφραγίδα και συνεχίζουν και τώρα να βγάλουν κάποιο τραγούδι, νομίζω θα μείνει. Αλλά αυτό δηλαδή το τραγούδι πώς το κρίνεις, αν δεν είναι, ξέρω εγώ, Αυτό το τραγούδι ηλεκτρονικό άκουσμα? Όχι. Αυτό το τραγούδι είναι 3 είδη ταυτόχρονα. Έχει ηλεκτρόνικα, το οποίο, εντάξει, εννοείται ότι έχουν επιρροές από παλαιότερα τραγούδια. Αν θες το πιστεύεις, υπάρχει ένας δίσκος των Beatles. Σε πιστεύω σε ό,τι πεις. Όχι, εντάξει. Υπάρχει ένας δίσκος των Beatles και αν ακούσεις ένα τραγούδι, το Tomorrow Never Knows, πραγματικά είναι το blueprint για οποιαδήποτε ηλεκτρονική μουσική έχει βγει από εκεί και πέρα. Και αυτό το τραγούδι το ακούς τώρα και λες πω τι έχουν βάλει, τι έχουν κάνει, και το έχουν κάνει όλα με κιθάρες, με διάφορα έγχορδα, πνευστά κτλ. Και είναι τραγούδι του 67. Και το ακούς και λες δεν μπορεί να το έγραψαν αυτό το πράγμα το 67. Οπότε αυτό εδώ το τραγούδι εμένα έχει και ηλεκτρονική rock, είναι και προπομπός της Britpop και έχει και ουσιαστικά και έχει και ένα... Συνδυαστικά είναι όλα. Συνδυαστικά, ναι. Και, έχει και οι στίχοι τους ακόμα έχουν και πολιτικό μήνυμα και ανθρωπιστικό μήνυμα και κοινωνικό μήνυμα. Δίνανε πολύ βάση σε αυτό και δίνουν ακόμα. Και εμείς σαν εκπομπή δίνουμε βάση στους στίχους, στα lyrics, εκτός από τις μουσικάρες, και ναι, συμφωνώ σε όσα είπε ο Γιάννης, γιατί είναι κάποια συγκροτήματα που αυτό το blueprint είναι συγκεκριμένο, αυτό τους προσδιορίζει. Μπορώ να πω ότι δεν είναι πάρα πολλά τα συγκροτήματα αυτά, οι Depeche Mode όμως είναι σίγουρα. Ακούμε Creed, My Sacrifice, ένα συγκρότημα που έκανε μεγάλη επιτυχία 96 με 99. Τότε που βγαίναμε, ναι. Τότε παλιά. Έλα τώρα, συγκεντρώσου. Είχε το δικό του κοινό, είχε το δικό του ύφος, φυσικά υπήρχε και το beef με άλλα συγκροτήματα. Εννοείται ότι τα συγκροτήματα της grunge έτσι λίγο τους κορόιδευαν και λίγο τον τραγουδιστή ότι προσπαθεί υπερβολικά να βγάλει αυτή τη φωνή. Βέβαια τον έχω ακούσει σε συνέντευξη να μιλάει και το έχω ακούσει αυτό και από έναν άλλον τραγουδιστή, ο οποίος είναι άσχετο, είναι rapper, είναι ο Αρτέμις από τους TXC, ελληνικό συγκρότημα rap, Terror X Crew, που είχε μια φωνή πολύ περίεργη και όταν τον γνώρισα, γιατί όντως τον γνώρισα αυτόν τον άνθρωπο, μίλαγε ακριβώς όπως ήταν στο δίσκο και λέω γιατί τον κοροϊδεύω, αφού έτσι είναι ο άνθρωπος, αυτή δεν είναι η ταυτότητά του ή προσπαθεί να είναι μια περσόνα και να το παίξει μάγκας, απλά έτσι μιλάει. Το ίδιο συνέβαινε και με τον τραγουδιστή τον Creed. Δεν τον γνώρισα όμως. Ναι, αλλά κοίταξε να δεις, η φωνή πολλές φορές στο μικρόφωνο και όταν μιλάς στην ομιλία έχει άλλη χρειά από το όταν τραγουδάς. Ναι, ισχύει, αλλά κάποιοι όμως έχουν ίδια. Σε κάποιους δεν αλλάζει. Αυτό, αλλά συγκεκριμένο ο Αρτέμις από τους TXC ήταν ακριβώς αυτό. Όπως μου μίλησε, ήταν σαν να τον ακούω, σαν να ακούω το CD τότε, ας πούμε. Το ίδιο πράγμα. Αρτέμις, ναι, Αρτέμις MC. Okay. But on the
to my eyes. 'Cause when you are with me, I'm free, I'm careless, I believe. Oh, all the others will fly. This brings tears to my eyes. My sacrifice, my sacrifice. I just want to say hello again. My sacrifice. Και αφού ακούσαμε Creed, βλέπω εδώ τι έχει επιλέξει η Σταυρούλα. Σταυρούλα, καταρχήν, thumbs up, μπράβο, εκπληκτικό τραγούδι. Φανταστικός καλλιτέχνης. Μία κατηγορία μόνος θα έλεγα. Έφτιαξε μία, δύο, τρεις περσόνες αυτός ο άνθρωπος και τις υποστήριξε πάρα πολύ καλά. Ξεκίνησε ως David Bowie, μετά συνέχισε ως Ziggy Stardust, μετά επανήλθε ως David Bowie, αλλά αποφάσισε να βάλει και ένα φακό επαφή στο ένα μάτι, να αλλάξει το χρώμα του ενός ματιού. Το είχε κάνει και αυτό. Επίσης, άλλο κορυφαίο fact είναι ότι για κάποιο χρονική περίοδο είχαν την ίδια σύντροφο ο Mick Jagger και ο David Bowie και έτσι γράφτηκε το Angie. Αυτά τα λες πρώτα. Τι εννοείς τα λέω πρώτα? Πρέπει να τα πεις πρώτα αυτά, ρε παιδί μου, και μετά να συνεχίζεις με τα άλλα facts. Όχι, πάω, κάνω διαβάθμιση. Δεν μπορώ εγώ. Κοίτα, καταρχήν δεν έχω, εγώ όπως βγήκε τώρα έτσι το είπα, τελείωσε. Αλλά μιλάμε για φανταστικό καλλιτέχνη, μία κατηγορία μόνος του. Γι' αυτό συμφωνήσαμε με το Λαδί να μην μιλήσουμε καθόλου στο επόμενο τραγούδι, να το ακούσουμε, να ακούσουμε αρχή, μέση, τέλος, γιατί πραγματικά είναι τραγουδάρα. Let me fly away with you. For my love is like the wind, and wild is the wind, wild is the wind. Touch me, I hear the sound of mandolins. Kiss me, oh, with your kiss, my life begins. Oh, it's spring to me, all things to me. Don't you know your life itself? Like the leaf clings to the tree, oh my darling, cling to me. Oh, well, like creatures
We are proud individuals living for the city, but the flame couldn't go much higher. We find God and religions to paint us with salvation, but no one, no nobody can give you the power to rise over love and over hate. Through this iron sky that's fast becoming our mind, over free earth and into freedom. Ένας πολύ ωραίος καλλιτέχνης, ο Πάολο Νουτίνι, Ιταλός, στην εθνικότητα, αγγλικό στίχο, τραγουδά, δεν τραγουδά στη γλώσσα του, στα Ιταλικά, αν και θα ήθελα πολύ να το ακούσω αυτό. Πολύ ωραίος καλλιτέχνης. Εγώ τον γνώρισα, τον άκουσα πρώτη φορά με το Janie Don't Be Hasty. Ήταν λίγο πιο mainstream το τραγούδι αυτό. Κάπου σε κάποια συλλογή το είχα ακούσει και τα λοιπά. Και άρχισα να τον ψάχνω λίγο να ακούσω διάφορα άλλα τραγούδια. Αυτό εδώ είναι μια live ηχογράφηση. Τίποτα πολυκαναλικό. Είναι δηλαδή όλα τα όργανα μαζί στον ίδιο χώρο, τέλος. Στο Abbey Road Studio, όπου ηχογραφούσαν οι Beatles και έχουν κάνει διάσημο αυτό το στούντιο, και φυσικά έχουν ηχογραφήσει πάρα πολλοί άλλοι, είτε Αμερικανοί είτε Βρετανοί καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο έρχονται μόνο και μόνο επειδή οι Beatles εκεί ξεκίνησαν να ηχογραφούν. Και οι Beatles επίσης έκαναν και κάτι άλλο, ήταν οι πρώτοι που έκαναν πολυκαναλική ηχογράφηση. Μέχρι τότε όλοι έγραφαν ταυτόχρονα όλα τα όργανα, όπως κάνουν τώρα ο Πάολο Νουτίνι με την μπάντα του, και το κάνει για να γίνει πιο ρέτρο. Αλλά οι Beatles ανακάλυψαν την πολυκαναλική ηχογράφηση και έτσι ηχογραφούνται όλα τα όργανα ξεχωριστά και μετά γίνεται η μίξη. Οπότε ναι, οι άνθρωποι αυτοί έχουν αφήσει τεράστια ιστορία. Those who can hear me, I say, do not despair. The misery that is now upon us is but the passing of greed, the bitterness of men who fear the way of human progress. The hate of men will pass, and dictators die, and the power they took from the people will return to the people. And so long as men die, liberty will never perish. Don't give yourselves to these unnatural men, machine men with machine minds and machine hearts. You are not machines, you are not cattle, you are men. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Let us use that power, let us all unite. And we'll rise over love and over hate. Through this iron sky that's fast becoming our light. Over fear into freedom, into freedom, from which we'll rise.
θέλω να πω εδώ ότι αυτές οι πληροφορίες που δίνω Λαδής για μένα είναι πάρα πολύ χρήσιμες, φαντάζομαι και για σας, γιατί πραγματικά ξέρει γεγονότα που όντως έχουν γίνει και είναι ωραίο να μαθαίνεις για το story back. Πίσω από μεγάλα ονόματα, και αυτό τώρα συζητούσαμε, ότι υπάρχουν κάποιες λεπτομέρειες που από αυτές τις λεπτομέρειες γεννήθηκε η καλή μουσική, έτσι. Τα λες πολύ ωραία. Λοιπόν, όντως γεννήθηκε η καλή μουσική και όπως είπαμε και νωρίτερα, αλλά το είπαμε off the record, τώρα θα το πούμε on the record, υπάρχουν αντίστοιχα και πάρα πολλοί Έλληνες καλλιτέχνες, οι οποίοι έχουν φοβερή πορεία, έχουν, όπως είπες και εσύ Σταυρούλα νωρίτερα, πάρα πολλά βραβεία, περγαμηνές και είναι τόσο απλοί. Αλλά έχουν δείξει το δρόμο σε τόσους νέους καλλιτέχνες. Και άλλοι έχουν φύγει από τη ζωή, άλλοι είναι ακόμα εν ζωή. Και οφείλουμε να δίνουμε, ας πούμε, αυτό να δείχνουμε το θαυμασμό μας για αυτό, όχι μόνο για αυτό που έχουν καταφέρει, αλλά και για αυτό που είναι. Γιατί στο τέλος της μέρας αυτό που είσαι μένει και όχι αυτό που έχεις καταφέρει. Ένα παράδειγμα είναι ο Ξαρχάκος, όπου είναι τόσο απλός άνθρωπος, τόσο κύριος, έχει διευθύνει ορχήστρες, έχει κάνει τόσα πράγματα και είναι ακόμα εδώ, είναι μαζί μας και πραγματικά είναι εκπληκτικό το ότι μετά από τόσα χρόνια πορείας ακόμα έχει κάτι να δώσει. Η κουβέντα ξεκίνησε γιατί λέγαμε για αυτά τα διαχρονικά συγκροτήματα, τα επικά και τους Beatles, που έβαλαν μέσα στο στούντιο το πολυκαναλικό. Ναι, αυτό που έχουμε παίξει, το έχουμε προλάβει, έτσι. Το πολυκαναλικό, λες. Όχι, το πολυκαναλικό είναι ο τρόπος που ηχογραφούμε αυτή τη στιγμή. Ενώ ρε παιδί μου, αυτά τα που πατάς για να πατήσεις τη φωνή, μετά περνάς τον μπάσο, μετά περνάς την κιθάρα. Αυτό λέω το πολυκάναλο. Ναι, το πολυκάναλο. Ναι, δεν είναι ότι όλοι μαζί με μία μικροφωνική και ό,τι βγει. Όχι. Αλλά ήρθε η κουβέντα γιατί είπα ότι εκτός από τα ξένα συγκροτήματα και τα μεγάλα ονόματα, έχουμε και εμείς φοβερούς Έλληνες, και με την ευκαιρία αυτή να πω ότι σήμερα που κάναμε την εκπομπή στο Κηφισιά Radio, την ελληνική εκπομπή που έχουμε τον Γιώργο Γκόγκο και κάναμε αφιέρωμα στον Ξαρχάκο, του έλεγα ότι ήταν από τις καλύτερες μου στιγμές αυτό το αφιέρωμα και αυτά τα μουσικά ακούσματα.
with you to paradise, swelling drum beats in my mind. We're on the surface of the sea, but we are going down with all our hands. This is a song for you and me. Never before we felt so free, touching the heavens door inside. It's the symphony of love, never gonna lose it, I'm sure of. For I know love will die till tomorrow. It's the symphony of love, and it's gonna take you high above. Carry on, carry on, carry on. Εννοείται ότι το blueprint εδώ είναι 80s, είναι το κλασικό. Σας είπα, δεν θα παραμείνω και πολύ σε άλλες δεκαετίες. Μένω σε δεκαετίες που ξέρω, που γνωρίζω. I hope you understand. The green eyes, yeah, the spotlight shines upon you. And how could anybody deny you? Came here with a load, and it feels so much lighter now I met you. And honey, you should know that I could never go on without you. Green eyes. Ένα πολύ όμορφο τραγούδι από τους Coldplay, είναι από το δίσκο Rush of Blood to the Head, είναι το Green Eyes. Ο Chris Martin έχει μια πολύ έτσι ωραία τοποθέτηση στις ψεύτικες που κάνει, που είναι πραγματικά είναι τέχνη να μπορείς να κάνεις ψεύτικη ψηλή, δεν είναι εύκολο πράγμα, δεν είναι ότι φαλτσάρει. Σε αυτό το σημείο θα πω ότι το τραγούδι λέει Green Eyes. Για κάποιον από εσάς μπορεί να είναι blue eyes, μπορεί να είναι brown eyes, μπορεί να είναι dark eyes, μπορεί να είναι οτιδήποτε, όπως το βλέπει ο καθένας. Και... μπορεί να είναι ένα και ένα, σαν τον Bowie. Όχι, ένα και ένα δεν είναι. Αλλά θα το κλείσω με σεξπυρικό. Η ομορφιά είναι στα μάτια του υποφαινόμενου.
I stand. As far as my eyes can see, there are shadows approaching me, and to those I left behind, I wanted you to know you've always shared my deepest thoughts. You follow where I go, and oh, when I'm old and wise, bitter words mean little to me. Autumn winds will blow right through me, and someday, in the mist of time, when they ask me if I knew you, I'd smile and say you were a friend of mine, and the sadness would be lifted from my eyes. Oh, when I'm old and wise, as far as my eyes can see. Λοιπόν, αυτό το τραγούδι μ' αρέσει για αυτές τις νότες, τις πρώτες που παίζει. Σαν σύνολο δεν μου λέει και κάτι, δηλαδή δεν είναι από τα καλύτερά μου, αλλά μ' αρέσει πάρα πολύ η εισαγωγή με αυτή τη μουσική που μπαίνει. Και μιλάμε για το συγκρότημα Alan Parsons Project, που είναι και αυτό αγγλικό, κάτι έχουμε πάθει σήμερα με τα βρετανικά. Είναι λοιπόν ένα αγγλικό rock συγκρότημα που δημιουργείται στο Λονδίνο το 1975 και αυτό που παίζει είναι πιο πολύ art rock, progressive και soft πολύ, ειδικά αυτό το τραγούδι, αλλά σας είπα, από τις πρώτες νότες εγώ πιάνω κάτι και εντάξει, μέχρι εκεί. Πολύ ωραία επιλογή, Σταύρουλα. Πολύ ωραία επιλογή. Βέβαια, εδώ έκανε ένα σχόλιο το οποίο πρέπει να το αναφέρω. Όλο το τραγούδι μου αρέσει για αυτές εδώ τις νότες. Είναι, ξέρω εγώ, 5,5 λεπτά το τραγούδι.
4 νότες. Το πριν και το μετά τι, δηλαδή, βαριόμεθα, δεν. Μετά λίγο, ναι. Λίγο βαραίνει και το τραγούδι μόνο του. Ενώ μου αρέσει η εισαγωγή πολύ. Δεν βαραίνει, είναι ωραίο. Έχει και τα πνευστά του, έχει και τη ροή του, έχει και το vibe του. Είναι ωραίο τραγούδι. Είναι πολύ ωραίο τραγούδι. Για μένα βαραίνει. Εντάξει, για σένα βαραίνει. Εμένα μου άρεσε πάντως. Εγώ το απόλαυσα. Ωραία. Βάλτε το στο δικό σου. Θα το βάλω στο δικό μου το playlist. Σε μια άλλη μελλοντική εκπομπή και θα πω «Α, παιδιά, κοιτάξτε τι ανακάλυψα». Μετά από The Alan Parsons Project θα πάμε σε μια πάρα πολύ ωραία διασκευή. Εγώ ήμουν μεγάλος φαν του πρωτότυπου μέχρι που άκουσα αυτή τη διασκευή που μπορώ να πω ότι είναι εισάξια με το πρωτότυπο. Το πρωτότυπο τραγούδι ήταν από Paul Simon και τον Garfunkel, δεκαετία 60-70. Είναι το The Sound of Silence. Πολύ πιο μελωδικό, πολύ πιο απλό αλλά πολύ ουσιαστικό τραγούδι. Και τώρα θα το ακούσουμε από τους Disturbed. Τα τελευταία χρόνια ακούστηκε πάρα πολύ και όχι άδικα. Είναι πάρα πολύ ωραία η διασκευή, πιο aggressive, πιο έτσι έντονη, πιο, ας το πούμε, στη σημερινή εποχή. Ο ήχος και το συναίσθημα και όλο αυτό το outcome που βγάζει, η δύναμη της σιωπής, πόσα πράγματα μπορείς να πεις χωρίς να μιλήσεις. Προχωράμε. Σταυρούλα, έλα Σταυρούλα. Εγώ λέω θέλει τέχνη η σιωπή. Η σιωπή, γιατί όντως. έχει πολύ μεγάλη δύναμη και αν θες να πεις κάτι χωρίς να το πεις, μπορεί να γίνει. Και μιας και λέμε για silence και σιωπές κλπ, δεν είπαμε τόση ώρα από την αρχή της εκπομπής ένα καλησπέρα στα παιδιά στο chat, εντάξει, okay. Λοιπόν, τελειώνουμε, δεν πειράζει όμως, ξέρουμε ότι μας ακούτε, σας βλέπουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το support, είμαστε στο Plot Radio, partners in Radio Crime, δεν πειράζει παιδιά, στο κλείσμα της εκπομπής κάτι είναι και αυτό τουλάχιστον να το πούμε. My old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp, when my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking. People hearing without listening. People writing songs and voices never shared. And no one dared disturb the sound of silence. Fool said I, you do not know. Silence like a cancer grows. Hear my words that I might teach you. Take my arms that I might reach you. But my words, like silent rain,
Λοιπόν, και έφτασε η στιγμή να σας πούμε μια μεγάλη καληνύχτα και ένα μεγάλο ευχαριστώ και για την απόψινή εκπομπή, για αυτή την όμορφη Τετάρτη, εδώ με το Γιάννη Λαδί στον Plot Radio. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τετάρτη, την ίδια ώρα, 9 με 10. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα κλείσουμε φυσικά με τον καλλιτέχνη που αναφέραμε πριν, τον μεγάλο Σταύρο Ξαρχάκο, που είχε και γενέθλια στις 14 Μαρτίου, και έτσι και εμείς με τη σειρά μας να τιμήσουμε αυτόν τον κύριο της ελληνικής μουσικής. Οπότε πολλά φιλιά από εμένα. Καλό βράδυ και από εμένα. Σας ευχαριστούμε για ακόμα μία Τετάρτη. Είναι χαρά μας να είμαστε εδώ. Είναι χαρά μας να δεχόμαστε τα μήνυματά σας. Μας αρέσει πάρα πολύ. Το έχω ξαναπεί πάρα πολλές φορές. Μας αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνουμε. Ελπίζουμε να βγαίνει και προς τα έξω. Μιχάλη, ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Όλα τα παιδιά στο chat, όλα τα παιδιά που δεν είναι στο chat και είναι απλά ακροατές, εντός και εκτός Ελλάδος, γιατί έχουμε και πάρα πολύ κόσμο που μας ακούει εκτός Ελλάδος. Το ξεχνάς τον τελευταίο καιρό, Σταυρούλα, αλλά το υπενθυμίζω σιγά σιγά. Όχι, το Ντουμπάι πάντως είναι online. Είναι Ντουμπάι, βλέπω Αμπουντάμπι, έχει μπει Βοστόνη, να ξέρεις, έχει μπει Σικάγο, έχει μπει Καλιφόρνια επίσης. Έχει γυρίσει, έχει ανέβει λίγο, έχει ανοίξει η βεντάλια. Πολυκαναλικό το σύστημα. Πολυκαναλικό. Σας ευχαριστούμε όλους για ακόμα μια βραδιά. Σας περιμένουμε όλους την επόμενη Τετάρτη 9 με 10, πάντα εδώ στον www.plotradio.com.